κυνηγάμε τώρα πίσω στο ρεύμα. Πρέπει να έχετε. Άμα δεν το πετύχετε με την πρώτη. Α, το κάναμε εμείς με την πρώτη. Επειδή το είχαμε προσπαθήσει 2 φορές αυτό το βήμα, άμα αλλάξετε game, θα αλλάξει η τοποθεσία του The Wisp. Και έτσι πρέπει να είστε έτοιμοι. Να μην νομίζετε ότι θα πάει σε τέτοια σημεία, αλλάζει κάθε φορά το που θα πάει. Σε διαφορετικά games, ξαναλέω. Όχι άμα το ξαναπροσπαθήσετε στο ίδιο game, θα είναι σε ίδια σημεία. Λοιπόν, εδώ πέρα. Φτάνει εδώ πέρα και τώρα πρέπει να κάνετε θυσία στα zombie. Θυσία zombie στο Ρίχτοφεν. Είναι εύκολο step αυτό. Είναι ένα από τα ευκολότερα τέλος πάντων. Στο το step. Τέλος πάντων, θα βάλουμε το step αυτό μαζί με το Wisp. Γιατί είναι. Εντάξει, είναι λίγο εύκολο να το βάλουμε ξεχωριστά. Και εδώ πρέπει να κάνουμε, όπως είπα ήδη, θυσία 5 ζόμπι στο Ρίχτοφεν. Αλλά όχι ό,τι και ό,τι θυσία. Πρέπει να περιμένουμε το ζόμπι να πλησιάζει κοντά στο πασχόλι. Να το πλησίασε. Έχει μπλε, έφυγε το Wisp από την πλειοκίνη. Και πήγε εδώ πέρα στα χέρια του ζόμπι. Τώρα είναι που το σκοτώνουμε. Και αυτό είναι ο πρώτο ζόμπι. Μόνο. Θα δείτε πάλι δεν φαίνεται, μάλλον επειδή είναι το τέτοιο. Επειδή είναι. Αλλά θα δείτε κάτι μπλε μπαλάκια. Μπαλάκια. Κάτι μπλε σφαίρες να υπάρχουν γύρω από το κρύσταλλο και να αιωρούνται. Για κάθε ζόμπι. Μία για κάθε ζόμπι. Θέλουμε να αιωρούνται 5. Δεύτερο ζόμπι. Σόφισε. Δεύτερη θυσία δηλαδή. Between cause and effect, and that's effect with an E, as opposed to affect, as in affectation, something you carry around, Russman's affectation of bravado. Yes, I see what you're up to. Και ακούγεται και ο ήχος, ότι κάνατε βήμα στο easter egg. Ωραία, σκοτώνουμε όλα τα υπόλοιπα ζόμπι για το επόμενο βήμα, στο οποίο θα χρειαστεί να έχετε time bomb. Όπου είναι πολύ εύκολο να το βρείτε από το κουτί. Ή μπορείτε να το βρείτε επίσης από. Βασικά, ναι, από το κουτί είναι εύκολο άμα έχετε το Perma Perk με τα καλά όπλα. Άμα πάρετε πολλές φορές από το κουτί όπλο, θα σας δώσει ένα Perma Perk. Με το οποίο αυτό το Perma Perk θα σας δίνει καλά όπλα όπως Paralyzer, Regen και το Time Bomb. Λοιπόν, και τι πρέπει να κάνουμε. Βάζουμε το Time Bomb πάνω στο τέτοιο, πάνω στην κιλοτίνα. Και πηγαίνουν όλοι. Δεν πειράζει, ήξερα ότι πρέπει να μπει πάνω στην κιλοτίνα από πάνω. Κυριολεκτικά από πάνω. Αλλά το βάλε έτσι όπου το έβαλα δεν πείραξε τελικά. Και πρέπει να είναι όλοι παίχτες κοντά. Την ώρα που αλλάζει το round. Εντάξει, τώρα εμείς δεν το διακινδυνεύσαμε επειδή είδαμε ότι έλειπε. Ήταν μακριά ο φίλος μας. Και γι' αυτό δεν το ενεργοποιήσαμε. Τέλος πάντων, περνάμε το υπόλοιπο round και αφήνουμε ένα ζόμπι. Έτσι να είμαστε όλοι έτοιμοι. Αυτό πρέπει να γίνει ενώ αλλάζει το round. Και για να πάτε στο round αμέτρητο, round infinity, δεν παίρνουμε το καμπούμ για το. Καταλαβαίνετε γιατί. Λοιπόν, δείχνουμε τώρα στους φίλους μας το πού πρέπει να πάνε. Θα σας δείξω εγώ όταν πάμε στο round αμέτρητο. Infinity, όπως θέλετε πείτε το. Εντάξει, περιμένουμε να είμαστε όλοι έτοιμοι. Σκοτώνουμε τα ζόμπι και. Περιμένουμε λίγο. Καμπούς. Πήγαμε round αμέτρητο. Λοιπόν, τώρα εδώ τι κάνουμε. Okay, αυτό φαίνεται κανονικό σε τέτοιο, δεν φαίνεται σε πρωμαύρο στο theater. Λοιπόν, στο round αμέτρητο. Είμαστε στο μέλλον, όπου οι 4 ήρωες πεθαίνουν στην περίοδο, εδώ πέρα πεθαίνουν. Και πρέπει όλοι οι ήρωες να χωριστούν και να βρουν τα πτώματα των ηρώων, έτσι. Βρίσκουμε, αυτό είναι του Στούλιγκερ. Το ψάχνω. Nothing was found. Χωριζόμαστε, έτσι υπάρχουν πολλά πτώματα. Ήρθαν εδώ, συνήθως υπάρχει εδώ πίσω ένα. Στην προηγουμένη περίπτωση δεν υπάρχει. Λοιπόν, ένα εδώ, έτσι. Συνεχίζουμε, συνήθως μπορεί να υπάρχει και ένα εδώ πέρα. Αυτά τα βλέπετε ασπρόμαυρα εσείς. Πόσο θυμάμαι υπάρχει ένα στην εκκλησία. Να είμαστε, ο Ράσμαν, στην εκκλησία Ψοφιός. Και εδώ πέρα μπορεί να υπάρχει άλλο πτώμα. Σας λέω μερικά locations τώρα, δεν είναι πάντα εκεί. Αλλά θα μπορούσε να είναι μερικές φορές. Λοιπόν, ψάχνουμε.
Βρήκαμε κατευθείαν το μοχλό. Ήμασταν τυχεροί, βρήκαμε κατευθείαν το μοχλό. Και τον βρήκαμε εδώ πέρα, όπου ήταν απέναντι από το κελί, ήταν στο σώμα της Μίστη. Μπορείτε να βρείτε και άλλα πτώματα. Άμα δεν το βρείτε, εντάξει, και να μην το βρείτε με τη μία, είναι πολύ φυσιολογικό. Είναι λίγο δύσκολο να το βρείτε με τη μία. Πρέπει να είστε πολύ τυχεροί. Εδώ πέρα υπάρχουν κάτι φέιλ πράσινες λάμψεις. Whatever. Okay. Είναι πολύ φυσιολογικό να μην το βρείτε με τη μία. Ένα πτώμα. Α, αυτό το κάναμε που το είδαμε ήταν του Μάρλτον απέναντι από την κιλοτίνα. Εδώ που αρχίσατε. Και υπάρχουν. Αυτά είναι τα πιο συνηθισμένα locations. Τώρα δεν νομίζω να υπάρχουν άλλα. Και άμα δεν το βρείτε με τη μία, με τη δεύτερη, να έχετε λίγο υπομονή, θα το βρείτε. Το μόνο κακό είναι ότι χρειάζεται time bomb κάθε φορά, δηλαδή χρειάζεται μαξάμο. Μόνο αυτά με αυτό το βήμα και πάμε στο πρώτο τελευταίο βήμα. Λοιπόν, σε αυτό, πριν το βήμα αυτό, χτίζει όποιος έχει βρει το μοχλό στα πτώματα, τον χτίζει εδώ πέρα στην κιλοτίνα. Και μετά πρέπει. Αλήθεια τώρα ακούγεται και ο Ρίχτοφεν. Οκ, ο Ρίχτοφεν όποτε θέλει ακούγεται. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάνε όλοι στο λαβύρινθο. Και αυτό το μέρος είναι το πιο περίεργο μέρος του easter egg, μπορώ να πω, γιατί δεν είναι ακριβώς σαφές πώς να γίνει. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πώς γίνεται. Έχουμε εδώ πέρα κάτι ζαχαρωτά, έτσι. Πράσινο. Λοιπόν, κοιτάμε το μέσα του ζαχαρωτού πάντα. Πράσινο, κίτρινο, κόκκινο και μπλε. Αυτό πρέπει να το σημειώσει κάποιος. Πρέπει να το κρατήσει στο νου σας αυτή την ακολουθία. Εμείς βέβαια ήμασταν πολύ έξυπνοι και το είδαμε ανάποδα, όπου τελικά δεν γίνεται ανάποδα. Τέλος πάντων, μόλις το κάνετε αυτό, στο λαβύρινθο θα εμφανιστούν κάποιοι μοχλοί. Αυτοί οι μοχλοί θα έχουν τέσσερα διαφορετικά χρώματα και θα πρέπει να τους τραβήξετε με τη συγκεκριμένη σειρά όπου δείχνουν τα γλυκά. Δεν είμαι 100% σίγουρος για να σας πω, νομίζω σε κάθε game μένει το ίδιο. Εφόσον αλλάζει η σειρά των γλυκών, αλλά πόσο θυμάμαι μένει το ίδιο. Άμα δεν είναι η ακολουθία των γλυκών, υπάρχει κι άλλο ένα τρόπο. Θα σου πω κι άλλο ένα τρόπο να το κάνετε. Έτσι ώστε να μην έχετε πρόβλημα. Εντάξει, να μην έχετε πρόβλημα να το λύσετε. Λοιπόν, σπάω από εδώ. Ωραία. Και είμαστε στο λαβύρινθο. Ωραία, λοιπόν. Εδώ πέρα είναι. Έλα, παίρνω. Αλήθεια τώρα. Λοιπόν, εδώ πέρα. Πράσινος μοχλός. Μπλε. Έχουμε εδώ τον κόκκινο. Και ο άλλος που είναι. Οκ, που είναι ο άλλος. Τέλος πάντων, είναι τέσσερις μοχλοί, χρωματιστοί. Από αυτούς τους τέσσερις μοχλούς θα πρέπει να τους τραβήξετε με συγκεκριμένη σειρά. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα. Και εδώ βλέπουμε τώρα ότι τους τραβάμε τη σειρά τους μοχλούς. Το πράσινο πρώτα, όπως αναφέρει και νωρίτερα. Εδώ το πράσινο, περιμένει το σήμα. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Ωραία, τον πάτησε. Μετά πάμε στο κίτρινο. Ωραία, τον πάτησε. Μετά πάμε στο μπλε. Okay. Και μετά πάμε στο κόκκινο. Λοιπόν, και μόλις πατήσει το κόκκινο θα προσέξετε, θα βγουν κάτι σπίθες από το μοχλό. Αυτό δείχνει ότι ο μοχλός έχει πατηθεί σωστά. Ότι ο μοχλός έχει πατηθεί στη σωστή θέση, δηλαδή και τα κάνει να είναι λάθος, θα το πάτε έτσι. Άμα βλέπετε ότι ο μοχλός βγάλει σπίθες στο τέλος, όταν πατηθούν και οι τέσσερις, σημαίνει ότι είναι στη σωστή θέση. Δηλαδή, τώρα που θα πατηθεί στο κόκκινο θα το δείτε, έβγαλε σπίθες, είδατε. Έβγαλε σπίθα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο κόκκινος μοχλός είναι ο τέταρτος. Αυτό είναι σωστό. Όλοι οι άλλοι συνδυασμοί που θα κάνουμε θα είναι ο κόκκινος τέταρτος. Αλλά σπίθες βγάλανε και όλοι οι υπόλοιποι μοχλοί. Εντάξει, δεν το βλέπουμε τώρα. Αλλά έχουν βγάλει όλοι οι μοχλοί σπίθες. Αυτό σημαίνει ότι είναι όλοι σε σωστή θέση. Θα ακούσετε και το σήμα. Κάναμε το σωστό βήμα.
Και τώρα πάμε για το τελευταίο βήμα. Λοιπόν, και έτσι ερχόμαστε στο τελευταίο βήμα, το οποίο είναι αρκετά ως πολύ δύσκολο ανάλογα την ομάδα σας. Δυστυχώς το Theater Mode μπορεί να καταγράψει μόνο μια μισή ώρα gameplay. Εμείς δεν το τελειώσαμε μέσα στη μια μισή ώρα, το τελειώσαμε λίγο αργότερα. Και γι' αυτό δεν θα σας δείξω το πώς θα τελειώνουμε. Αλλά θα πάρετε μια πολύ καλή ιδέα και εντάξει δεν χάνετε τίποτα, απλά θα δείτε να παίρνουμε όλα τα perks. Λοιπόν, εδώ πέρα, με το κουμπάκι, θα έχει ενεργοποιηθεί στο συντριβάνι, αν το έχετε σπάσει το πάλι από το Huckleberry. Όταν πάτε κοντά θα σας λέει make a wish. Ωραία, και με το που θα αφήσετε, θα γίνεται αυτό εδώ, θα αρχίζει αυτή η μουσική και θα αρχίσει να εμφανίζονται στόχοι. Αυτούς τους στόχους θα πρέπει να τους πετύχετε όλους γύρω σε 4 τοποθεσίες. Γίνουμε. Εδώ πέρα στη μανσιόν γίνουν διάφοροι στόχοι, ο πρέπει να τους πετύχετε. Μετά βγαίνουμε στο candy store, στο εδώ πέρα σε αυτές εδώ τις πέτρες και στο μπαλκονάκι και σε αυτήν εδώ την πέτρα. Μετά βγαίνουμε στο σαλούν. Βλέπετε εδώ για παράδειγμα ένας. Υπάρχουν τέλος πάντων πολλοί στόχοι εδώ πέρα στο σαλούν σε διάφορα μέρη. Και υπάρχουν και από εδώ το farm, άμα τις δείτε, υπάρχουν εδώ πέρα γενικά μέσα στην πόλη άλλοι στόχοι εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτούς τους στόχους πρέπει, χρειάζεται καταρχάς 4 άτομα για αυτό το βήμα και γι' αυτό χρειάζεται το easter egg 4 άτομα, συγκεκριμένα για αυτό το βήμα. Γιατί όλους τους στόχους πρέπει να τους πετύχουν όλοι οι παίχτες. Λοιπόν, αυτό θα σας πάρει πολλή ώρα, πιστέψτε μου. Πρέπει να αφιερώσετε αρκετή ώρα. Λοιπόν, για να δει ο στόχος, ένας παίχτης πρέπει να κάθεται εδώ πέρα και να βαράει στη μανσιόν, στα παράθυρα. Ένας παίκτης θα πρέπει να κάθεται πάνω σε αυτό εδώ πέρα το βράχο και να βαράει εδώ πέρα τους στόχους που βγαίνουν σε αυτά εδώ πέρα τα μέρη. Και το μόνο δύσκολο είναι εδώ πέρα στη βιτρίνα του κάνιστερ να πετύχει. Θέλει να πηγαίνει άμα είναι λίγο πιο μπροστά για να τους βαράει. Ο άλλος παίκτης στο σαλούν θα κάθεται εδώ πέρα πάνω και να εγώ με δύο σούπερ λιελαίους εκεί τώρα. Εδώ πέρα πάμε και βαράει όλους τους στόχους που βγαίνουν. Κάνουν και πολύ κινούμενοι. Και το τελευταίο σας μπορεί να κάθεται εδώ πέρα και να βαράει από εδώ που βγαίνουν άλλοι στόχοι απέναντι, κατά αριστερά, δεξιά, παντού βγαίνουν. Λοιπόν, μόλις το κάνετε αυτό θα πάρετε όλα τα perk. Όταν πέφτε δεν θα τα χάνετε, δεν είναι σαν την Direct που τα χάνετε. Όταν παίρνετε τα perk δεν τα ξαναχάνετε μέχρι το τέλος του game. Και αυτά νομίζω. Θα ακούσετε πάλι το ρίχτυπε να μιλήσει και άμα πάτε πάνω στην κορυφή να δω, δεν είμαι σίγουρος αν μπορώ να πάω τώρα, αλλά αν πάτε στη πάνω εδώ και στο spawn area, μπορώ να πάω στο spawn area, θα δείτε ότι αυτός εκεί πέρα ο πύργος, αυτός εκεί πέρα βγάζει τώρα πάνω τους καπνούς, θα βγάζει move speakers άμα το κάνω. Άμα το κάνετε αυτό, γιατί θα το ρίξω inside, θα βγάζει μόνο φλήθες. Λοιπόν, αυτά νομίζω. Τους στόχους, συγγνώμη και πάλι δεν μπορούμε να τους πετύχουμε. Δεν μπορούμε να τους πετύχουμε να τους πετύχουμε όλους. Γιατί το έχουμε κάνει βέβαια, αλλά δεν έχει γραφτεί σε theater. Δεν πειράζει, είναι το τελευταίο βήμα αυτό. Καλή σας επιτυχία με το easter egg. Και καλό easter egg hunting. Can't stay in one place.